İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bir Kıbrıs Gündemi programına hoş geldiniz diyoruz. Bu akşam Güney Kıbrıs'tan bir konuğumuz var. Çevreciler, ekologlar, başkanı ve milletvekili Yorgos Perdigis'le birlikteyiz. Sağ olsun kendisi davetimizi kabul etti, bizi kırmadı. Ve bugün bu anda Girne'de ve Ada TV ekranlarındayız. Kendisi aynı zamanda Ulusal Konsey'in de üyesi, Rum Ulusal Konsey'in üyesi, Rum Temsilciler Meclisi'nin de milletvekili. Birkaç dönemde şimdi kendisiyle konuşacağız. Ve hem Kıbrıs sorunuyla ilgili hem kendisinin bakış açıları ve programımız yettiğince tüm konuları, bölgemizi ilgilendiren tüm konuları konuşmaya çalışacağız. Kaloserise'de Kyrie Berdigi. Tabii değerli izleyiciler, tercümeyi de ben yapacağım. Öyle bir programı yürüteceğiz. İmamonadi filoksonu membopse τον κύριο Μπερδίκη από Έλληνο Κυπριακή πλευρά. Τούτο είναι κατάλαβα. Τούτο κατάλαβες. Είσαστε πρόεδρος τους Εκολόγους και βουλευτής στην Βουλή των Αντιπροσώπων. Μάλιστα. Και είσαστε μέλη της Εθνικής Συμβουλίου, το Εθνικό Συμβούλιο. Καλά τώρα. Tamam που λέμε. Tamam, ναι. Ωραία. Ξανά είμαστε πράγματι περήφανοι ότι δεχτήκετε την πρόσκληση μας και βρήκετε τα μέσα στην Κερίνια στα τηλεόραση μας. Για λόγω μας είναι πράγματι έως στέλνουμε περήφανος για να κάνουμε, να προσπαθούμε να κάνουμε εκπομπές και με τους Ελληνοκύπριους για να καταλάβει ο κόσμος τι είναι η ιδέα των Ελληνοκυπρίων, η σκέψη του, πώς το θωρεί. Εντάξει, εν το Κυπριακό συζητούμε, όμως έχουμε και πολλά άλλα πράγματα που αφορά την περιοχή μας και την Κύπρο μας. Και το περιβάλλον που είναι παραπάνω δικό μας θέμα είναι για όλους μας. Στην περιοχή μας και στην νησί μας παραπάνω. Ben şunu söyledim değerli izleyiciler, benim için bir onurdu kendisinin burada olması, bir Kıbrıslı Rum milletvekiliyle bu programı yapmak ve siz değerli izleyicilere bu konuda onların fikirlerini anlatmak. Kıbrıs konusu çevreyle ilgili olan konularda. Kendisi de dedi, evet dedi, çok önemlidir dedi. Ben de teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Ve çevre, ki kendisi de çevrecilerin başkanıdır. Çünkü çevre hepimiz için önemlidir. Kıbrıs için önemlidir. Ve hepimizi de ilgilendirmektedir. Şimdi biraz şeyi soralım. Yani Kıbrıs'ta bir anlaşma yok, bir çatışma oldu. 1960'ta bir cumhuriyet imzalandı. Biraz da onu sorayım ben kendisine. Yani Kıbrıs Rumların, Makaryos'un hiç mi kusuru yok bu konuda? Onu biraz soralım. Biraz tarihe gidelim. Τώρα πρέπει να σας πάρω λίγο στο παρελθόν. Εντάξει. Η Τουρκία δεν εμπιστεύεται την Τουρκία σαν ελληνοκυπριακή πλευρά. Κατανοώ και εγώ ότι η ελληνοκυπριακή πλευρά, εντάξει, εμάς η ιδέα μας έγινε κάτι άλλο. Δίκαιο. Ας σέβομαστε τα ανθρωπινά δικαιώματα και η δημοκρατία πρέπει να τα σέβομαστε τότε. Όμως πάμε λίγο στο παρελθόν, να πάμε στο 1963. Αυτή η εβδομάδα που είμαστε μέσα, δηλαδή από τις 29 του Δεκεμβρίου του 1963, είναι αυτή η μέρα που παίξαν δύο Τουρκοκύπρους, η Ελληνοκυπριακή, η αστυνομία, η Ελληνοκυπριακή αστυνομία. Που συνεδρίαζε χτες ο Μακάριος που μας το είπε ο φίλος μας ο Κζίλιουρεκ σήμερα που σας επαγάλαβα που το είδες εσείς τον Κζίλιουρεκ και νομίζω είπες σας και κάτι πάτε με έναν νικητή στην τηλεόραση. Εντάξει, σέβομαι το. Που είπαν ότι σαν χτες συνέδριαζε το Υπουργικό Συμβούλιο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Που για λόγω μου είναι κατοχή η Κυπριακή Δημοκρατία αυτή τη στιγμή, διότι στην Κυπριακή Δημοκρατία υπάρχει δύο λαοί, Τουρκοκύπροι και Ελληνοκύπροι, που δεν εκπροσωπούν οι Τουρκοκύπροι μες στην Κυπριακή Δημοκρατία. Από Μακάριος συνέδριαν των τελευταίων των συνέδριων, το Υπουργικό Συμβούλιο, και είπαν ότι δυστυχώς λέει ότι η αστυνομία δεν συμπεριφέρθηκε σαν Κυπριακή αστυνομία και συμπεριφέρθηκε Ελληνοκυπραίος και Τουρκοκύπριος. Που είναι τα φαινόμενα
του τάκτα καλά, χάσαμε 2 πολίτες και μετά εφύγαν οι Τουρκοκύπροι. Πολλούς έχω να ακούσω, πολλούς Ελληνοκύπριους, δεν ήξερα αν το κατανοείτε όμως, πολλούς Ελληνοκύπριους ότι εθιώξαμε τους Τουρκοκύπριους από τη θέση, από την Κυπριακή Δημοκρατία. Ζητήσαν να επιστρέψουν πίσω, δεν το δεχτήκαμε. Ο Μακάριος δεν το δεχτήκε φυσικά. Καλά μες τα φαινόμενα όλα. Δεν ήρθε ο Μακάριος, τίποτε. Κοίταξε φίλε μου. Να το πω και στο τέρτσικα φίλε. Α, ξέχασα, συγγνώμη. Εντάξει, να το πω. Ben şunu sordum değerli Επειδή είπες για Μακάριο πριν, για πει. Ναι, είπα. Εντάξει, σωστό, είπα το, σωστό. Ben soracağım Μακάριος hiçbir kusuru yok. Ve bu haftanın işte şehitler haftası yine η εβδομάδα των πεσέντων του η εβδομάδα για τα φαινόμενα του 63, το Μαρτίου. Ναι. Λοιπόν, να πω καταρχήν ότι δεν συμφωνώ μαζί σου ότι στην Κύπρο έχει και ο λαός. Ένας λαός. Ο λαός ένας, οι Κυπραίοι, Κυπριακός λαός. Τουρκοκύπροι, Τούρκοι Κυπραίοι, εγώ λέω και Τούρκοι Κυπραίοι, δεν έχω πρόβλημα να πω Τούρκοι Κυπραίοι. Έλληνες Κυπραίοι. Αλλά ο λαός ένας είναι, Κυπραίοι. Όπως οι Αμερικανοί λένε ότι είναι το αμερικάνικο έθνος. American nation. Ναι. Κάβαζα πριν να έρθω για την πιο μικρή ομοσπονδία που έχει στον κόσμο. Είναι η Μικρονησία. Είναι ένα σύνολο που νησιά στον Ειρηνικό ωκεανό, που μιλούν 7 γλώσσες, είναι 6 εθνότητες και είναι περίπου 70 νησιά. 70 νησιά. Μάλιστα. Και είναι μόνο 100.000 κόσμος. Και είναι 7 εθνότητες, διαφορετικές εθνότητες. Διαφορετικές και είναι ομοσπονδία. Και κάνουν ομοσπονδία. Εν έχουν όμως πεθερά. Εν έχουν πεθερά. Εν έχουν πεθερά. Να το μεταφράσω, είναι σημαντικό. Şimdi tabii ki seninle uzlaşmıyorum diyor. Kıbrıs'ta bir Kıbrıs halkı var diyor. Tek halk var diyor. Kıbrıs'ta benim için sorun değil diyor. Türktür. Kıbrıs'ta Türktür söylememde. Kıbrıs diyorum ama Kıbrıs halkı tektir diyor. Ve gelirken en son şeyi okumuştum diyor. En küçük federasyonu dünyada 70 adadan oluşan okyanusta και σε ποια θάλασσα. Μικρονησία στον Ειρηνικό ωκεανό. Ειρηνικό ωκεανό, Barış Okyanusu, da bulunan Küçük Asya, özellikle Küçük Asya diye nitelendirilen 70 adadan itibaren oluşan 7 dil konuşulan bir federasyonla. 70.000 πληθυσμών. 105.000. 105.000. 7 γλώσσες. 7 γλώσσες, 105.000 πληθυσμών. 7 dil, 105.000 nüfus ve bir federasyon. Και είναι ειρηνική. Και είναι ειρηνική. Έτσι ακόνεται. Ve barış içerisinde. Και είναι ένας λαός. Çatışmıyorlar, tek halktılar ama kayınvalideleri yoktur diyor. Και δεν έχουν πεθερά. Δεν έχουν κακή πεθερά. Τώρα, καταλαβαίνω πώς νιώθετε εσείς άμα μιλώ έτσι. Καταλάβετε και εγώ πώς μιλώ, ότι μιλώ δαμέ και ξέρω ότι ποτσίεσαι στρατόπεδο το τουρκικό στρατό και ποδάει στρατόπεδο το τουρκικό στρατός. Είμαι μέσα στη μέση, αλλά θα πω εκείνο που νιώθω. Γιατί νιώθω δαμέ ότι είμαστε δημοκρατία. Είναι δημοκρατία, είσαι ασφαλής δαμέ και η ασφάλεια του τουρκικού στρατού αφορά την Κύπρονούλη. Εγώ το δέχομαι το πράγμα, γιατί εγώ νιώθω ανασφάλεια άμα νιώθει ένα στρατό ποδά τουρκικό και ένα στρατό ποδά τουρκικό. Νιώθω άσχημα, λέω το καθαρά. Όπως είσαι ασφαλής. Νιώθω πολλά άσχημα. Δεν νιώθω ασφαλή, νιώθω φοβούμαι. Ναι, φοβάσαι. Έχω φόβο. Φοβούμαι τον τουρκικό στρατό. Είναι κακή πεθερά. Ναι. Λοιπόν, πάμε πίσω στο 60 που ρώτας. Τότε, φίλε μου, είχαμε πιο κακές πεθερές. Επενέβαινε και η Ελλάδα. Και είχε και στρατόν και η Ελλάδα στην Κύπρο. Αν θυμάσαι, που το 1963 ως το 1968 είχε ελληνικό στρατό στην Κύπρο. Τούτες οι επεμβάσεις των πιο πεθερών, των κακών πεθερών, έκαναν πολύ κακό στο ζευκάρι που ήταν Ελληνοκύπρο και Τουρκοκύπρο. Βέβαια, δεν είχαμε ούτε εμείς μυαλό στην κελέ μας. Ούτε ο Μακάριος είχε τα πράγματα μυαλό να δει μπροστά. Πρώτα απ' όλα ξεκινήσαν οι Ελληνοκύπροι έναν αγώνα για την ένωση με την Ελλάδα. Όμως στα 63 ο τουρκικός στρατός δεν επεμβαίνει στην Κύπρο. Εγώ ξέρω ότι επενέβαινε. Πώς επενέβαινε. Εκπαίδευε
τουρκοκυπριακές ομάδες ενόπλων. Και οι Έλληνες αξιωματικοί εκπαιδεύαν ελληνοκυπριακές ομάδες ενόπλων. Οι Τουρκοκύπροι με την Τουρκία, οι Ελληνοκύπροι με την Ελλάδα. Ξεκινήσαμε από πριν εμείς πρώτοι, με το πρώτο λάθος που ήταν λάθος, χωρίς να ρωτήσουμε τους Τουρκοκύπριους, να κάνουμε ένωση με την Ελλάδα. Τούτα που λέμε αυτή την ώρα ότι πρέπει να ξαναδούμε την ιστορία μας. Εντάξει, ήταν απελευθερωτικός αγώνας να φύγουν οι απικιοκράτες, να φύγουν οι Βρετανοί, αλλά πρέπει να γίνει και μια συνεννόηση με ένα μεγάλο μέρος του κυπριακού λαού που ήταν Τουρκοκύπροι, που δεν έγινε. Έκαναμε την Κυπριακή Δημοκρατία που μας την επιβάλλαν οι Βρετανοί και αντί να την αγαπήσουμε την Κυπριακή Δημοκρατία και να την πιστέψουμε, οι Ελληνοκύπροι ακούαν της Ελλάδας και οι Τουρκοκύπροι ακούαν της Τουρκίας. Ήταν φυσικό να φτάσει λίγες μέρες πριν από τα Χριστούγεννα του 1963 και να γίνει αυτό το κακό. Που για μένα και πέρα, λέμε και πριν να μπούμε στο στούντιο, φίλε, ότι αν ο Μακάριος είχε το μυαλό που έχω εγώ σήμερα, θα σκέφτεται τρόπους πώς να επιστρέψουν οι Τουρκοκύπροι στην Κυπριακή Δημοκρατία και πώς να πιάσουν τα δικαιώματα που δικαιούνται. Αντίθετα, για 10 χρόνια οι Ελληνοκύπροι προσπαθούσαν να βρουν τρόπο να γίνει δική τους η Κυπριακή Δημοκρατία. Τώρα καταλάβαμε τα δικά μας τα λάθη των Ελληνοκυπρίων. Πράγματι τα καταλάβαμε τώρα. Νομίζω ότι οι περισσότεροι Ελληνοκύπροι πολιτικοί το έχουν καταλάβει. Τώρα ξαναθυμηθήκαμε και ξαναγαπήσαμε την Κυπριακή Δημοκρατία. Τώρα που καήκαμε, νιώθουμε ότι πρέπει να δοθεί στους Τουρκοκύπριους το δικαίωμα να συμμετέχουν ισότιμα στη διοίκηση αυτής της χώρας που είναι και δική τους χώρα. Αλλά όταν εμείς καταλαβαίνουμε το πράγμα, δεν το ακούω καλά, λέω σου το έτσι φιλικά, να λέει ο φίλος μου Τουρκοκύπριος, είμαστε κιόλαοι. Εσείς είσαστε οι Έλληνες της Κύπρου και είσαστε οι Τούρκοι της Κύπρου. Κιόλαοι. Ώσπου σκεφτούμαστε έτσι, νομίζω ότι δύσκολο είναι να βρούμε μια λύση που να φέρει ειρήνη. Εσύ το είπες, να φέρει ειρήνη. Έτσι. Ναι, γιατί τούτο είναι το σημαντικό. Να φέρει το ειρήνη. σημαντικό αυτό είναι. Şimdi şuradan en sondan başlayayım ben. Özellikle şunu söyledi Sayın Berdiyiz. Bir kere biz ta ki tek halk olarak düşünmeyiz ve iki halk olarak düşünüyoruz. Kıbrıslı Türk ve Kıbrıslı Rum. Kolay kolay bu anlaşma bir barışı getirmeyecekti. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Biz diyor şimdi, çünkü ben Makaryos'la ilgili sordum. Şimdi anlamaya başladık ki biz ciddi hatalar yaptık. Geçmişte Makaryos Kıbrıslı Türklerin de rızasını almadan Yunanistan'a bağlanmak istedi. Başaramadı. Kıbrıs'ta iki tane unsur vardı. Türk askeri ve Yunan askeri. O zaman Yunan askeri de çok aktifti. Yunan askeri Kıbrıs Rumları eğitiyordu asker anlamda. EOKA'dan bahsediyor. Kıbrıs'ta da Kıbrıslı Türkleri Türk askeri eğitiyordu. Özellikle TBT'yi işaret ediyor. Onun için o dönemde iki tane güç unsur Kıbrıs'ta bu olayları gerçekleştirdiğini dile getiriyor. Tabii ki biz şimdi anlamaya başladık diyor. 10 yıldan sonra. Çünkü Kıbrıs Cumhuriyeti'nin tamamen bize ait olduğunu düşünüyordu. Ki bu hatanın büyük bir kısmı Makaryos'a aitti. Ve ondan sonra bugüne geldiğimizde de biz Kıbrıslı Türklere siyasi eşitlik çerçevesinde Kıbrıs Cumhuriyeti'ndeki haklarını kullanması gerektiğini ve bu hakkı tanımamız gerektiğini anlamaya başladık. Ben onu soracağım birazdan, gerçekten anladılarsa. Bunu anlamaya başladık diyor. Ben diyor burada otururken belki beni yanlış anlayacaksın diyor. Ama söylemek durumundayım. Çünkü ben düşünüyorum ki burası demokratik bir ülkedir ve bunu söylememde bir sakınca yoktur. Şu anda baktığımda sağımda Türk askeri var, solumda Türk askeri var burada oturduğum yerde. Kendimi güvende hissetmem diyor. Ama demokratik bir ülkede, bir bölgede olduğumu düşünüyorum. Ben de kendisine dedim ki hiç rahatsız olma, tahminen güvendesin. Kaldı ki Türk askeri tüm Kıbrıs'ta güven sağlamaktadır. Hayır, burada seninle uzlaşmıyorum diyor.
Ben kendimi yine söyleyeceğim güvende hissetmiyorum. Ama demokratik bir bölgede olduğumu düşündüğüm için de bunu söyleyeceğim. Tabii ki söyleyecektir. Biz zaten bu programı bunun için yapıyoruz. Bu imkanı tanıyoruz. Kıbrıslı Rum dostlarımız, arkadaşlarımız ki kendisi sürekli filemu diye hitap ediyor, dostum diye hitap ediyor. Kendi görüşlerini bunda anlatmasını sağlamak bizim en büyük görevimizdir. Belki de adada şu anda kaç tane televizyon var ama böyle bir program hiçbir televizyonda yoktur. Yapabilirler mi? Yapsınlar. Ve o zaman gerçekten o insan hakları temelinde her görüşün ortaya çıkmasını ve her görüşün konuşulmasını sağlayabilirlerse biz bunu Ada TV'de sağlamaya çalışıyoruz. Έχουμε μια ερώτηση, κύριε Μπερδίκη, ότι δεν νιώθετε ασφαλείς και δεν εμπιστεύετε την τουρκικό στρατό. Έχει να αλλάξετε από τη μεγάλη ιδέα, ρωτά από μας παρακολουθούν, ο πολιτής, ο Τουρκοκύπριος, ρωτά ότι υπάρχει μια μεγάλη ιδέα, του Μακάριου δηλαδή, το μεγάλο ιδέα είναι ότι η ένωση με την Ελλάδα, ναι. Και ρωτά, εντάξει, σύμφωνα δεν νιώθετε ασφαλείς όπου υπάρχει ο τουρκικός στρατός εδώ. Έχει να αλλάξουν οι Ελληνοκύπροι από τη μεγάλη ιδέα. Εγώ νομίζω ότι οι Ελληνοκύπροι, η μεγάλη πλειοψηφία των Ελληνοκυπρίων δεν συμφωνούν πλέον, ούτε θέλουν, ούτε πιστεύουν ότι μπορεί να γίνει η ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Σε κάποιο βαθμό μάλιστα νιώθουν ότι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό το όραμα, ας πούμε, της ένωσης με την Ελλάδα έχει κατά κάποιον τρόπο ολοκληρωθεί, δηλαδή τέλειωσε. Επετύχηκε. Επέτυχε με την έννοια ότι είμαστε σε μια πολιτική ένωση. Τώρα, πόσο καλή είναι τούτη η πολιτική ένωση, ένα άλλο θέμα, σηκώνει άλλη συζήτηση. Συζητούμε. Διότι τελικά, σαν να είμαστε κάτω από τη διοίκηση των Βρυξελών και των Γερμανών, ακόμα χειρότερα. Και η Τρόικα ακόμα. Και η Τρόικα, αφού δικά μας η Τρόικα. Στην οικονομία είναι η Τρόικα που μας δικά. Αλλά νομίζω ότι οι Ελληνοκύπροι δεν πιστεύουν στην Ένωση με την Ελλάδα. Ben şunu bir izleyicimiz bize Türk askerine güvenmiyor dedi. Peki kendileri Megalo İdea'dan, yani Megalo İdea'da Yunanistan'dan birleşmeden vazgeçtiler mi? Ben büyük bir çoğunluğun Kıbrıs Rumların bu görüşte olduğunu düşünmüyorum. Zaten Avrupa Birliği'ne üyeliğimiz gerçekleştirdikten sonra büyük bir halkın içerisinde bulduk kendimizi. Avrupa Birliği'nde bulduk. Yunanistan da oradadır. Belki de o artık sonuçlanmıştır. Yani daha farklı bir birleşme söz konusu değildir. Zaten Avrupa'dayız. Avrupa'ya üye olmamız ne kadar doğrudur ya ne kadar verimlidir bizim açımızdan, o da çok ayrı bir tartışmadır. Başka bir tartışmadır dedi. Ve biz şu anda ben hatta Troika'dan mı yönetiliyorsunuz? Evet, doğrudur, Troika'da. Özellikle Almanya'yı bahsetti. Almanya, Brüksel bizi yönetiyor. Bu da ne kadar doğrudur? O da ayrı bir şeydir. Να το πω διαφορετικά. Ναι. Farklı söyleyeyim diyor. Ακόμα και αν η Τουρκία συμφωνεί με ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, οι Ελληνοκύπροι, οι περισσότεροι δεν συμφωνούν με ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Ακόμα αν η Τουρκία συμφωνούσε, οι Ελληνοκύπροι δεν θα συμφωνούσαν. Türkiye bile diyor, farklı söyleyeyim bunu diyor. Türkiye bile uzlaşsa Kıbrıs'ın Yunanistan'la birleşmesini, Kıbrıs Rumlarının büyük bir çoğunluğu bunu kabul etmeyecektir dedi. Δεν πιστεύουν οι Ελληνοκύπροι στην Ελλάδα για να είναι στην ίδια χώρα. Δεν θέλουν να είναι στην ίδια χώρα οι Ελληνοκύπροι με την Ελλάδα. Δεν έχουν αυτό που είχαν το 60 και το 50, τούτο που λέει ο τηλεθεατής για τη μεγάλη ιδέα της Ένωσης. Δεν έχουν τέτοιο αίσθημα πλέον οι Ελληνοκύπροι. Οι Ελληνοκύπροι θέλουν να ζήσουν με τους Τουρκοκύπριους σε μια Ευρωπαϊκή Κύπρο. Μια Κύπρο που θα είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ανεξάρτητη, κυρίαρχη, χωρίς να έχει ούτε μια πεθερά ούτε άλλη πεθερά. Θέλουμε να ζήσουμε ο Γιώργος με την ΑΕΣΕ μαζί στο σπίτι τους, χωρίς την
κακιά πεθεράν, ούτε τη μια ούτε την άλλη κακιά πεθεράν. Özellikle Kıbrıslı Rumların öyle Yunanistan'la birleşmesi diye bir olgularının olmadığını düşünüyorum. Bizim burada Kıbrıslı Rumların yaşamak istedikleri halk bir Avrupa ülkesi içerisinde Kıbrıslı Türklerle birliktedir. Yorgo ile Ayşe, Mehmet ile Yorgo gibi örnekler verdi. Ve kötü bir kayınvalide istemiyoruz diyor. İki taraflı da istemiyoruz. Biz Kıbrıs Rumların büyük bir çoğunluğunun bu şekilde yaşaması dileğinde olduğunu düşünüyor kendisi. Aziz Kent Bey de bize bir mesaj gönderdi. Onu hemen okuyorum. Τον κύριο Aziz Kent, τον γνωρίζετε, ναι. Ναι, Έστειλε μας ένα μήνυμα τώρα. Μίλησα και μαζί του κάποτε, ναι. Και tanıyor Aziz Kent Bey kendisi. Konuştum da kendisiyle. Ben Yorgos Bey'i tanıyorum ve diyorum ki Türkiye değişti. Kemal Atatürk'ten sonra geriledi ve komşularıyla kötü oldu diyor Kent Bey. Ben de diyorum ki Güney, bu Sayın Yorgos Perdigis söyledi bunu. Yani Türkiye komşularına kötü oldu. Ben de diyorum ki Güney Kıbrıs ve Yunanistan helen daha Osmanlı zamanını yaşıyor. Onların da değişmesi lazımdır. Aziz Kent. Λέει ότι δεν συμφωνάμε ο Κέντ ότι είπες μετά από το Κεμάλ Ατάτουρκ έχει αλλάξει η Τουρκία και έχει προβλήματα με τους γείτονες κλπ. Και λέει ο ίδιος ότι η ελληνοκυπριακή πλευρά με την Ελλάδα μαζί ακόμα ζουν στην αγώνα των Οθωμανικών αυτοκρατορία στην Κύπρο και πρέπει να αλλάξουν και εκείνοι. Εσείς νομίζετε ότι είναι η Οθωμανία αυτοκρατορία στην Κύπρο, λέει ο κύριος ο Κέντ. Είμαι υποχρεός να το μεταφράσω. Πολλά καλά έκαμε. Έχουμε έναν κοινό φίλο, τον Χριστάκη Αργυρού, ο οποίος μας και τον κύριο Γαστόν Νεοκλέους, φίλος του κυρίου Κέντ, μάλιστα ο Γαστόν Νεοκλέους. Ξέρεις τον Γαστόν Νεοκλέους, φίλε? Θα το γνωρίσεις. Είναι άνθρωπος που αγωνίζεται για την συνεργασία Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων για χρόνια. Να είσαι μέσος να τον αναγνωριστώ. Ναι. Να γνωριστείτε, γιατί κάνει και πολλές δραστηριότητες, φέρνει κοντά Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους. Ναι, είναι αλήθεια αυτό που λέει ο φίλος. Οι Ελληνοκύπριοι, βλέποντας τον τρόπο που συμπεριφέρεται σήμερα ο Ερντογάν, όχι οι Τουρκοκύπριοι, οι πολιτικοί. Δηλαδή, εγώ γνώρισα και τον Ντεχτάς, γνώρισα και τον Ταλάτ. Φάγαμε μαζί, μιλήσαμε μαζί. Δεν έχουν αυτόν το άρρογαν που λέμε, το ηγεμονικό που βγάζει σήμερα ο πρόεδρος της Τουρκίας, ο Ερντογάν. Και νομίζω ότι δεν είναι μοναδική μου άποψη, αλλά ή των Ελληνοκυπρίων. Είναι πολλοί πλέον που θεωρούν, ακόμα και μέσα στην Τουρκία, πολλοί στην Τουρκία, που βλέποντας τη συμπεριφορά του Ερντογάν, αισθάνονται ότι προσπαθεί να ξαναζωντανέψει την Οθωμανική εποχή. Έτσι νιώθουμε. Εμείς που βλέπουμε από έξω, δεν ξέρω πώς νιώθετε εσείς, αυτήν τη συμπεριφορά του Προέδρου Ερντογάν. Δεν ξεκίνησε έτσι. Δηλαδή, ο τρόπος... Ευχαριστώ. Λοιπόν, ο τρόπος που έβλεπαν οι Ελληνοκύπροι στην αρχή της παρουσίας του Ερντογάν, όταν ξεκίνησε, πρώτα ξεκίνησε με τον Γκιούλ, έτσι, ήταν ότι ήταν πολιτική με φρέσκια αντίληψη για την Τουρκία. Σιγά σιγά όμως φαίνεται ότι του άρεσε η καρέκλα και του Ερντογάν, η πολυθρόνα, που γίνει θρόνος σιγά σιγά. Και δεν θέλει να φύγει ούτε αυτός από την πολυθρόνα και συμπεριφέρεται ως Σουλτάνος. Μακάρι να έχει δίκιο ο φίλος ο κ. Κέντ και να έχουμε μια Τουρκία δημοκρατική, ευρωπαϊκή, που να μπορεί να λύει τα προβλήματα που έχει με τους γειτόνους της, γιατί προβλήματα μπορεί να υπάρχουν πάντα, με ειρηνικό τρόπο, χωρίς το τουρκασκερί, το τουρκικό στρατό. Αυτό θέλουμε εμείς, δηλαδή, και πρέπει να έτσι νιώθουμε, δηλαδή, δεν μπορούμε να πιάσουμε την Κύπρο και να την φύγουμε από την περιοχή, να την βάλουμε, να την τραβήσουμε με πλοία και να την πάρουμε στη μέση της Μεσογείου. Η Κύπρος είναι δίπλα από την Τουρκία.
Τέλεια δίπλα από την να πω κάτι τώρα που το είπες τούτο, που πάντα το λέω εγώ. Να το μεταφράσω όμως όταν που είπετε. Δηλαδή, είμαστε υποχρεωμένοι να ζήσουμε μαζί. Να ζήσουμε με την Τουρκία και να ζήσουμε ειρηνικά με την Τουρκία. Αλλά είμαστε μικροί, η Τουρκία μεγάλη. Είναι η Τουρκία που πρέπει να μας δώσει χώρο για να ζήσουμε δίπλα της. Ναι. Ben diyor Denktaş Bey'le με τον Rauf Denktaş. Με τον Yon, με τον Serdar Denktaş. Serdar Denktaş'la tanıştım. Sayın Talat'la konuştuk. Θα σου πω μια ιστορία στο Serdar που είμαστε στο Μπουρκεστοκ. Ναι. Αφήσαμε μας μόνος μας μέσα στα χιόνια η ελληνοκύπρη πολιτική και ο Serdar που μας έφερε με το αυτοκίνητο του πίσω στο ξενοδοχείο. Ναι, σοβαρά μιλά. Ωραία. İsim işte o Bürgenstock. Bir de anımı söyleyeyim. Serdar Denktaş'la tanıştı. Bürgenstock'ta Kıbrıslı Rum siyasetçiler bizi karların içerisinde bıraktılar diyor. Yalnız onlar ayrıldı, biz orada kaldık diyor. Ve Serdar Denktaş bizi arabasıyla getirdi otele dedi. Bu anımı da söylemiş olayım Serdar Denktaş'la. Έτσι έχω μια θετική γνώμη για τον Çok olumlu Διαφωνώ, αλλά έχω θετική γνώμη. Farklı görüşlerdeyiz ama çok olumlu bir bakışım var Sayın Serdar Denktaş'a. Ona da selamlarımızı iletiriz eğer bizi izliyorsa. Şimdi Türkiye çok büyük bir ülkedir diyor. İlk Sayın Erdoğan başladığında siyasete Gül ile birlikte çok daha olumlu bakıyordu. Çok daha yapıcı kendine göre, yani bu Sayın Berdigis'e göre daha yumuşak tavırlı bir siyasetçiydi. Ama belli ki zaman içerisinde diyor siyaset koltuğu kendisine çok bağımlılık yaptı diyor. Ve kendisini böyle bir sultan gibi görüyor şu anda. Ve aslında Osmanlı'yı tekrar canlandırmak isteyen aslında Tayyip Erdoğan'dı. Biz diyor Türkiye'yle yan yana yaşamak istiyoruz. Çünkü biz çok küçücük bir ülkeyiz diyor Kıbrıs olarak. Ve Türkiye'nin hemen yanı başındayız. Bundan farklı olması söz konusu değildir ama Türkiye'de bize daha demokratik davranmalıdır diyor. Bundan dolayı endişe duyuyoruz. Mümkün değil, Kıbrıs'ı böyle zincirle bağlayıp bir yere götüremeyiz. Onun için burada yaşamak zorundayız ama Türkiye'den daha çok şey bekliyoruz. Daha çok hoşgörü bekliyoruz. Daha çok bizi de hak değil aslında söylediği anlamında anlamasını bekliyoruz. Bizim endişelerimizi anlamasını bekliyoruz. Ve ben de özellikle bunu çok söylüyoruz. Ben şimdi Yunanca'da söyleyeceğim bir de ise eğer Kıbrıs'ı halatla bağlayıp da Orta Akdeniz'e çekmiş olsaydık iç yerlere kadar, Seyşel adalarının yanına çekmiş olsaydık kimse bizimle ilgilenmeyecekti. Jeostratejik konumundan dolayı burada ilgi büyüktür. Έχω να πω ότι αν είχαμε περίπτωση να διεισδύσουμε την Κύπρο με την Καθένα και να την τραβήσουμε μέσα κοντά στο Σέισελ, την νησί Σέισελ, ήταν να ενδιαφέρεται κάποιος για την Κύπρο, διότι είμαστε μέσα. Επειδή είμαστε στο γεωστρατηγικό τόπο, γι' αυτό ενδιαφέρονται πολύ. Να πάμε διαφημίσεις και επιστρέφουμε πίσω, κύριε Περτίνη. Ξάπη ρεκλάμα ρασέ, εμείς γεριδονίως.